Εκεί όμως τέθηκε και το θέμα της γκρίζας ζώνης. Από τη στιγμή που η συμφωνία αυτή έλεγε όχι στρατεύματα, όχι πλοία, όχι σημαία, το κομμάτι αυτό γκριζαρίστηκε. Τότε κάνει πρόταση η Τουρκία στο Συμβούλιο Ασφάλειας του ΟΗΕ και στην Ευρώπη και στον ΟΗΕ και θέτει το θέμα των γκρίζων ζωνών και τα νομικά ζωτικά της συμφέροντα στις βραχονησίδες του Αιγαίου. Ένα χρόνο μετέπειτα, 8 Εβδόμου, συγκεκριμένα, 8 Εβδόμου του 1997, στη Μαδρίτη, ο Σιμίτης, με μία υπογραφή, τα στείλε όλα στον Αγύριστο. Έστειλε στον Αγύριστο, θα το πω έτσι, και Λοζάνη και Παρισίων και Άνκλος, Διεθνές Δίκαιο της Θάλασσας, τα στείλε όλα στα σκουπίδια, γιατί εκεί υπόγραψε, στο άρθρο 30, ότι η Ελλάδα αναγνωρίζει τα νομικά ζωτικά συμφέροντα της Τουρκίας στο Αιγαίο και στις βραχονησίδες του Αιγαίου. Για να φτάσουμε στο σήμερα, κυρία Κωνσταντάρα, και συγκεκριμένα τον Απρίλιο του 2025, για να ανακηρύξει η Τουρκία τη γαλάζια πατρίδα, κάποιοι ξέρουν πολύ καλά τι λέω, τη γαλάζια πατρίδα, και να καταθέσει, έχει γίνει και συγκεκριμένη εκπομπή πάλι από αυτό εδώ το κανάλι, και να καταθέσει στον ΟΗΕ τον δικό της χάρτη του Turkish Aegean, της γαλάζιας πατρίδας της τουρκικής, όπου επεκτείνεται πέραν των 12 ναυτικών μιλίων από τα Ήμια, να φτάσει μέχρι το Σούνιο. Όντως είναι αδιανόητο το ότι ένας άνθρωπος από μόνος του μπαίνει στη διαδικασία να υπογράψει για κάτι το οποίο αφορά μια ολόκληρη χώρα. Και όχι μόνο. Αυτά όμως δεν τα ξέρουν οι Έλληνες πολίτες, δεν έχει βγει κανένας να τα πει αυτά. Ναι. Εγώ προκαλώ να βγει έστω ένας να αναφερθεί στη Συμφωνία της Μαδρίτης. Ποιος έχει αναφερθεί μέχρι σήμερα στη Συμφωνία της Μαδρίτης και στην Gentleman Agreement των Ιμίων? Κανένας. Δεν υπάρχει κανένας. Δεν έχει ακουστεί κάτι. Όλοι οι Έλληνες έχουν πλήρη άγνοια για το τι συμβαίνει πραγματικά στα Ήμια και για τι στην Πειροαίρας. Και γιατί ακόμα μέχρι και σήμερα, από τότε μέχρι σήμερα, τελικά το θέμα του Αιγαίου και των Ιμίων δεν έχει λήξει. Γιατί από το 1996 μέχρι σήμερα βλέπουμε συνεχώς διαρκείς παραβιάσεις. Βλέπουμε συνεχώς οι Τούρκοι συνεχώς να θέλουν να διεκδικήσουν περισσότερα μέσα στις βραχονησίδες και τα νησιά του Αιγαίου. Και να βλέπουμε όλη την παγκόσμια σκηνή, προσέξτε, όλη την παγκόσμια σκηνή, να μην μιλάει κανένας. Να μην μιλάει το ΝΑΤΟ, να μην μιλάει ο ΟΗΕ, να μην μιλάει η Ευρώπη, να μην μιλάει κανένας. Να φοβούνται όλοι δίθεν ένα μπαμπούλα. Όχι, δεν φοβούνται κανένα μπαμπούλα. Είναι η συμφωνία αυτή. Είναι η συμφωνία αυτή. Και προσέξτε, τώρα το Φλεβάρι υπάρχει συνάντηση του Μητσοτάκη με του Ερντογκάν για να πάνε σε οριστική λύση το Αιγαίο. Προσέξτε. Και με ένα πρόεδρο Τραμπ να λέει, αν δεν βρείτε λύση οριστική, θα επέμβω. Περιμένετε λύση Κλίντον. Να θυμίσω εδώ ότι η Συμφωνία της Μαδρίτης γράφει για την αναγνώριση των ζωτικών νομικών συμφερόντων της Τουρκίας στον Αιγαίο ότι θα είναι σε μια διαρκή συζήτηση και διαπραγμάτευση. Γι' αυτό βλέπουμε συνεχώς μονομερείς διαδικασίες και συζητήσεις μεταξύ Τουρκίας-Ελλάδος, των Υπουργών Εξωτερικών, για όλες αυτές τις παραβιάσεις που γίνονται και τι θα κόψουμε, τι θα ράψουμε, τι θα μοιράσουμε, πώς θα διχοτομήσουμε πάλι τους Έλληνες και την Ελλάδα. Να θυμίσω ότι για τη Συμφωνία των Πρεσπών για τη Μακεδονία, από το 1959 ο Καραμαλής είχε αναγνωρίσει, είχε δώσει το όνομα Μακεδονία στη Ιουγκοσλαβία. Από το 1959. Επί Καραμαλή. Το 1900 πάλι 95 και 96. Τότε με τον Κάρολο Παπούλια είχαμε υπογράψει την ενδιάμεση συμφωνία που αφορά το μακεδονικό στο άρθρο 5 της σύμβασης, ότι για την τελική διευθέτηση του ονόματος Μακεδονία θα είμαστε, πάλι το ίδιο ακριβώς, σε μία διαρκής διαπραγμάτευση του ονόματος.
Αυτό δεν πρέπει να τελειώσει κάποια στιγμή. Για να Δηλαδή, φτάσουμε, ναι, για να φτάσουμε ναι, τη 2018 και τελικά να παραδώσουμε γη και είδωρ. Προσέξτε τώρα, όταν μιλάμε για Μακεδονία, μιλάμε για Βασιλιά Φίλιππο Β και Μέγα Αλέξανδρο. Χειρονομικά δικαιώματα, Βασιλιά Φίλιππου Β, ηθαγένεια, πλούτο, χρυσό, τα πάντα. Φίλιππος Β, Αλέξανδρος Ω. Κανένας δεν Τεράστια μπορεί να το ιστορία για να πάμε σε μια συμφωνία και να κάνουμε το Σλάβο Μακεδόνα παραδίδοντας μακεδονική ηθαγένεια. Δεν γίνεται αυτό κανονικά. Αλλά αυτό όμως έγραφε συμφωνία τότε, το 1995. Το ίδιο ακριβώς το 1996, το 1997 έγινε και η συμφωνία για το Αιγαίο, ότι θα είμαστε σε μια διαρκής διαπραγμάτευση για τη διευθέτηση των νομικών ζωτικών συμφερόντων της Τουρκίας στο Αιγαίο. Και τώρα πάμε για διαπραγμάτευση έναντι 2026. Με ένα Τραμπ να λέει, βρείτε λύση γιατί θα παρέμβω. Θα το χάσουμε το Αιγαίο. Θα το χάσουμε όλο το Αιγαίο με το χάρτη που επίσημα έχει καταθέσει η Τουρκία στο Αιγαίο. Με μια εξωτερική πολιτική σήμερα, η επικυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας να μην υπάρχει πουθενά. Παρά μόνο να είναι όλοι σε μια εντεταλμένη αποστολή ξεπουλήματος των πάντων, θα χάσουμε και το Αιγαίο. Χάσαμε τη Μακεδονία, θα χάσουμε και το Αιγαίο. Μέχρι που θα τα χάσουμε όλα. Άρα Έλληνα πολίτη αδελφέ, και κάθε Έλληνα πρέπει πραγματικά να πάμε στο διατάφτα, να σηκωθούμε επιτέλους και να δώσουμε ένα τέλος σε αυτό. Γιατί αν δεν το δώσουμε εμείς, αυτά τα οποία έρχονται, κυρία Κωνσταντάρα, είναι πολύ άσχημα για εμάς και τα παιδιά μας.